γεια σας. Καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βαζούλας. Τι μου κάνετε, αστέρια μου, είσαστε καλά? Εδώ πέρα κάνουμε ετοιμασίες πυρετοδός για να ασκήσουν τα πασχαλινά μας τραπέζια. Και όπως λέτε, θα έχετε τη βασούλα της καρδιάς σας στα τραπέζια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, που με αγαπάτε τόσο πολύ και κάθε μέρα με έχετε στα σπίτια σας. Βλέπετε τα υλικά. Όποιος αγαπάει μανιτάρια θα ξετρελαθεί με αυτή τη μανιτάροπιτά μου. Είναι φανταστική, είναι με κρέμα τυρί και η διαφορά εδώ πέρα είναι δεν βάζουμε μπέικον, βάζω γαλοπούλα ψητή. Ούτε βραστή ούτε καπνιστή. Θέλουμε γαλοπούλα ψητή. Τι θα χρειαστούμε τώρα για να γίνει αυτή η ωραία μανιταρόπιτα? Θέλουμε κρέμα τυρί, θέλω γαλοπούλα ψητή, σας το ξαναλέω, όχι βραστή, όχι καπνιστή. Θέλω κρασάκι, θέλω φρέσκο κρεμμυδάκι, θέλω ελαιόλαδο, πιπέρι, μανιτάρια, μίξ τυριών και φύλλο κρούστας. Πριν πάμε να δούμε τη διαδικασία αυτής της εξαιρετικής μανιταρόπιτας, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί μου βοηθάτε να γίνω καλύτερη. Θέλω πολλά like στη σελίδα μου στην τρελοκουζίνα στο Facebook. Εκεί με βρίσκετε καθημερινά και πολύ αγάπη χάρηκα, και να με ακολουθήσετε Instagram και Twitter. Λοιπόν, η πρώτη διαδικασία για αυτήν την ξεχωριστή μανιταρόπιτα της Βασούλας είναι να τσιγαρίσουμε τα μανιτάρια, το φρέσκο κρεμμυδάκι και να σβήσουμε με κρασί. Φύγαμε. Έχω βάλει ένα τηγάνι αντικολλητικό και έχω βάλει λίγο ελαιόλαδο. Τώρα τι θα κάνω? Θα βάλω τα μανιτάρια μου μέσα που τα έχω κόψει φετούλες. Το φρέσκο κρεμμυδάκι μου είναι πάρα πολύ ωραία, παιδιά, πίτα, μανιταρόπιτα, και ξεφεύγω από τις συνηθισμένες με κρέμα γάλακτος, μπέικον κτλ. Έχω το φρέσκο κρεμμυδάκι μου που πάει απίστευτα με το μανιτάρι και θα βάλω και λίγο πιπεράκι. Αλάτι, παιδιά, δεν βάζω γιατί έχω τα τυριά και δεν θέλω. Θα τα αφήσω να τα τσιγαρίσω γύρω στα 5 με 10 λεπτάκια και αφού μαραθούνε θα τα σβήσω με κρασάκι. Και αφού περάσανε 7 με 10 λεπτάκια, τσιγαριστήκανε πάρα πολύ καλά τα μανιτάρια με το φρέσκο μου κρεμμυδάκι, θα ρίξω το κρασάκι μου. Που με τρελαίνει, παιδιά, η μυρωδιά αυτή με έχει λολάνει. Λοιπόν, αφήνω άλλα 5 λεπτά να εξατμιστεί το κρασί και θέλω τα μανιτάρια μου ένα τεταρτάκι σε ένα μπολ να κρυώσουν για να αναμίξουμε όλα τα υλικά για αυτήν την μοναδική μανιταρόπιτα της Βασούλας σας. Και αφού αφήσαμε 10 λεπτά τα μανιτάρια να κρυώσουν, βάζουμε όλα τα υλικά. Μίξ τυριών, ό,τι θέλετε. Τα υλικά θα είναι πάντα κάτω στο κουτί περιγραφής που λέει πατήστε τα υλικά εδώ και μπαίνετε στο καινούριο μας site www.vasiacrazykitchen.com και είναι τα πάντα αναλυτικά. Τα υλικά μας, χρόνος ψησίματος, οι διαστάσεις των ταψιών, όλα. Λοιπόν, θα βάλω τη γαλοπούλα την ψητή, το ξαναλέω, δεν θέλω βραστή, δεν θέλω καπνιστή. Έχει φανταστική γεύση, παιδιά, η γαλοπούλα η ψητή. Την παίρνω πολύ καιρό τώρα. Και το κρεματήρι. Και αυτή είναι η γέμιση. Και θα έρθω να την κάνω εγώ, παιδιά, με φύλλο κρούστας. Μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει πολύ σφολιάτα γιατί έχει πολύ βούτυρο. Βάζουμε και κρέμα τυρί. Ανακατεύουμε και αυτή είναι η γέμιση. Είναι πάρα πολύ ωραία, με λίγα υλικά και είναι πάρα πολύ γευστική, παιδιά. Θέλω να τη φτιάξετε και να μου πείτε τη γνώμη σας. Και είναι μια πάρα πολύ ωραία πίτα τώρα για το Πάσχα. Ανακατεύω και είναι έτοιμη η γέμιση. Όποιος δεν αγαπάει τα μανιτάρια, ξαναλέω, θα τη λατρέψει για πάντα χοντρή. Οι μανιταρίτσες μου. Λοιπόν, καλό ανακάτεμα. Και τώρα θα λαδώνουμε τα φύλλα μας ένα-ένα για να είναι τραγανά. Θα στρώσουμε τη γέμιση και είμαστε έτοιμοι. Βουτύρωσα ένα ταψί και θα βάλω τα μισά φύλλα κάτω και τα μισά φύλλα πάνω και ενδιάμεσα τη γέμιση. Κάθε φύλλο που θα βάζω θα λαδώνω, παιδιά, για να βγαίνει τραγανό.
τα μισά φύλλα κάτω, τη γέμιση και τα μισά φύλλα πάνω. Λανδώνουμε ενδιάμεσα. Άλλες φορές βάζω σπορέλαιο, παιδιά, γιατί είναι λίγο πιο ελαφριά. Τώρα δεν είχα και σας έβαλα ελαιόλαδο. Τη χάραξα. Τώρα κομμάτια μέγεθος ό,τι θέλετε εσείς. Ξανά βάλα λαδάκι και τώρα θα ραντίσω με νερό για να είναι τραγανή όταν ψηθεί. Εγώ από πάνω θα βάλω τώρα σουσάμι και μαυροκούκι. Θα την ψήσω στους 180 με 190 στον αέρα γύρω στα 45 λεπτά. Και είναι έτοιμη. Τρελοκουζινάκια μου, τι μου κάνετε? Μόλις ψήθηκε η μανιταρόπιτα της φασούλας. Την έψησα στους 180 στον αέρα 40 λεπτά. Θέλω να τη φτιάξω στο πασχαλινό σας τραπέζι. Θα πάρετε πάρα πολλά συγχαρητήρια. Να περάσετε τέλεια, να πιείτε, να φάτε, να είστε με ανθρώπους που αγαπάτε, που σας λέω πάντα. Θέλουμε subscribe στο κανάλι μας. Θέλουμε πολλά σχόλια. Σας ευχαριστούμε που μας αγαπάτε και όλα τα υλικά τα βρίσκετε πάντα κάτω στο κουτί περιγραφής, λέει πατήστε τα υλικά εδώ. Μπαίνετε στο καινούριο μας site www.vasiacrazykitchen.com και είναι τα πάντα αναλυτικά. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Καλό Πάσχα με υγεία και του χρόνου. Μουα!